Το εύρος και το πολυσύνθετο των υποθέσεων που καταλήγουν στα γραφεία των ιδιωτικών ερευνητών δεν μπορούν να διεκπαιρεωθούν βάσει της υπάρχουσας νομοθεσία μόνον, καθώς αυτή κρίνεται αναγκαία αλλά όχι επαρκή συνθήκη για την κάλυψη της κάθε περίπτωσης χωριστά. Κατά συνέπεια, η διατύπωση αρχών εμπιστευτικότητας αλλά και ο προσδιορισμός του τρόπου εφαρμογής τους συνιστούν αποκλειστική αρμοδιότητα της κάθε υπεύθυνης επιχείρησης. Συγκεκριμένα, η επιχείρηση Spiro Group έχουμε πάρει την πρωτοβουλία καινοτομώντας τον κλάδο μας και δηλώνουμε τις παρακάτω δεσμεύσεις μας. 1. Η Ζακυνθινός Detective δεσμεύεται στην τήρηση απόλυτης μυστικότητας όσον αφορά στην υπόθεση του εντολέα χωρίς καμία απολύτως ένομη εξαίρεση. Το χρονικό διάστημα διατήρησης της εμπιστευτικότητας των πληροφοριών δεν είναι απαραίτητα πεπερασμένο. Εξαρτάται βέβαια και από το αν τα θέματα αυτά αποτελέσουν ούτως ή άλλως δημοσιοποιημένη κοινή γνώση. Αλλά και τότε η Ζακυνθινός Detective δεν θα αναλάβει την ενεργή πρωτοβουλία της αποκάλυψης. 2. Στο αρχικό στάδιο της πρώτης γνωριμίας προσέγγισης με τον πελάτη εντολέα, η Ζακυνθινός Detective χρειάζεται να καταγράψει διάφορες πληροφορίες, στοιχεία που, ουσιαστικά, μπορεί να καταθέσει μόνο ο εντολέας, προκειμένου αυτή, με τη σειρά της, να αξιολογήσει τα περιθώρια δράσης και να εκτιμήσει την, εκ μέρους της, δυνατότητα ανάληψης της υπόθεσης, υπό τους προδιαγεγραμμένους όρους που έχει θέσει ο εντολέας. 3. Εάν η ανάμειξη της Ζακυνθινός Detective στην διαδικασία διεκπαιρέωσης της υπόθεσης του εντολέα διακοπεί για οποιονδήποτε λόγο ή όταν, απλά, ολοκληρωθεί, η Ζακυνθινός Detective αναλαμβάνει την άμεση και ανεφόρον επιστροφή στον εντολέα ή τον εξουσιοδοτημένο εκπρόσωπό του, των εγγράφων, εντύπων και λοιπόν γραπτών πληροφοριών που περιήλθαν στην κατοχή της, ή την παραπομπή αυτών σε καταστροφέα εγγράφων, εφόσον αυτό αποτελεί αίτημα του εντολέα. 4. Η παραπάνω επιλογή της καταστροφής των δεδομένων μετά το πέρας της διεκπαιρέωσης της υπόθεσης ισχύει, πέρα από τις πρωτογενείς γραπτές πληροφορίες, και για όλα τα παράγωγα αυτών σε οποιαδήποτε μορφή και αν αυτά την χάνουν, φωτοαντίγραφα, προϊόντα ηλεκτρονικής άρρωσης, ηλεκτρονική αλληλογραφία και τα συναφή. 5. Η Ζακυνθινός Detective δηλώνει απερίφραστα πως δεν θα αναθέσει εργολαβικά σε οποιονδήποτε άλλο φορέα, διότι η σχετική επιχείρηση, πέρα από τους προκαθορισμένους συνεργάτες της, για τους οποίους έχει λάβει γνώση και ακριβή ενημέρωση ο εντολέας και οι οποίοι έχουν δεσμευθεί με συμφωνητικό εμπιστευτικότητας, να αναμειχθεί στην υπόθεση του εντολέα, εκτός και αν ο ίδιος ο πελάτης το ζητήσει ή το εγκρίνει γραπτά. 6. Η Ζακυνθινός Detective δεν πρόκειται να αναλάβει υπόθεση που εν γνώση της έρχεται σε σύγκρουση με το συμφέρον υπάρχοντος εντολέα της, και του οποίου, μάλιστα, εκκρεμεί διεκπαιρέωση ενεργούς υπόθεσης, ούτε θα χρησιμοποιήσει επώνυμα πληροφοριακά στοιχεία απορρέοντα από ιστορική υπόθεση για την διεκπαιρέωση μιας καινούριας.